Γεια σας, παιδιά. Πάω περίπατο στην τουρκική πλευρά να λύσω κανέναν Τούρκο. Έχουμε καιρό ρε φίλε μαζί σου. Πάμε να κάνουμε καμιά φασαρία. Πάμε ρε φίλε. Και αφού δεν κάνουμε τίποτε τα κάτω, να λύσουμε το Κυπριακό. Σηκíme ρε, όποιος θέλει έρχεται μαζί μου. Είμαι μαζί σου ρε φίλε. Νομίζω ενίσχυα που πρέπει να πάμε. Πάμε να δούμε μια Τούρκο. Σαν πολλά που πρέπει να πάμε. Νομίζω που πάμε. Γεια σου Φλούφλι. Εδώ μιλάει η συνείδηση σου. Κακέ. Ήσουν πάρα πολύ κακό παιδί φέτος. Χέζεις παντού στο πάτωμα. Δεν ήμουν εγώ, και δεν τα καθαρίζεις. Και τώρα λες ψέματα. Πρέπει να τιμωρηθείς. Ρε! Δε μου ρε. Σκάστε. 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 Oppan Gangnam Style. Δεν τα λέω στόχο ρε τούτο, έτσι. Σαν έτσι. Εσυχίστηκα, έτσι. Σαν. Εν έτσι. Νομίζω η βράτο, εν έτσι. Σαν έτσι. Ρε φίλε. Ξέρεις τι με νευριάζω ρε φίλε. Για πες. Αυτοί που τρώνε με το στόμα ανοιχτό ρε φίλε. Ναι ρε φίλε και εμένα. Με νευριάζουν πολύ ρε. Ναι ρε φίλε, ναι. Εγώ δεν τρώω έτσι Όχι ρε, μια χαρά είσαι. Με θέλει καμιά γυναίκα. Δεν ξέρω γιατί. Είμαι ομόρφος, ευγενικός. Και που λαλείς, δεν ξέρω γιατί. Κέρδισα το λότο, το λότο, βι, γιουπι, λότο, κέρδισα το λότο, κέρδισα το λότο. Παπά, ποιος είναι τούτος? Ένας πάλαβος. Λότο, να μου τούτο. Κέρδισα το λότο, α το πόη μου, α το λότο, κέρδισα το λότο. Ρε φίλε, κάνε αυτό που κλάνεις από το κεφάλι σου ρε φίλε. Ποιο ρε αυτό? Γαμάτος. Ρε μαλάκα, αν το βρεις πιαν είδα προχτές μες στο χορκό. Είδα τη Μέρη. Και είναι που σου αρέσκει. Είπες της καμιά καλή κουβέντα για μένα όπως σου είπα. Βασικά, λίγο τσούλα η γυναίκα. Ξέρω το ρε παρακάτω. Βασικά λαλώ της, αφού είμαι πιο έξυπνος από τον παρέα μου, να μου να γκάμεις. Πού λαλείς ρε μαλάκα. Λαλή μου, Μαλάκα. Λαλό σου να μου βρεις καμιά γυναίκα και κολλάστης εσύ ρε. Θες μου καμιά ρε μαλάκα. Θες μου καμιά. Θες μου τη Μέρη όλα, είναι δική μου η Μέρη. Περίμενε ρε. Λαλώ της, αλλά είμαι πιο μυαλός ο φίλος του και το κάτι στο Twitter σου. Α, μπράβο, καλά έκαμε σου. Ρε φίλε, πια καφέ σήμερα το πρωί και είμαι πολλά όξινος. Αφού δεν μιλάς, μην το μάτω, δεν καταλαβαίνω πολλά λίγο. Περίμενε ρε φίλε, μιλώ και πολλά γλυκά, να μας κάνεις το καφέ ρε φίλε. Δεν θέλω καθόλου αζημιτό, μπορώ να κάνω πολλές δουλειές, πάρα πολλές δουλειές, δεν ξέρω αν που θα, ανοίξω αν που θα. Ρε φίλε, μιλάς πολλά γλυκά, δεν καταλαβαίνω πολλά ρε φίλε. Νομίζω να μην ξαναπιούμε καφέ γιατί δεν τέλος νίκαμε και καταλάβεις να μου λαλώ και καταλαβαίνω να λύσεις ρε φίλε, να μου να κάνουμε. Ναι, έχω κάτι κότσικα μες στο τουάμο ρε φίλε, δεν καταλαβαίνω. Δεν τσάμε να κάνουμε ρε φίλε, να δουλέψουμε να κάνουμε τώρα. Ρε Κωστάκη, να σου πω ένα ανέκδοτο. Ρωτάει η Αγελάδα το αρνί. Βγαίνουμε την Κυριακή του Πάσχα και λέει το αρνί δεν μπορώ, έχω γύρισμα. Έχω γύρισμα. Περίμενε. Ναι. Περίμενε. Άλλο λίγο. Περιμένω. Περίμενε. Τώρα. Μαλάκα. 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 Ρε κουμπάρε, Έλα μπέμπω. σίγουρα είναι τον το κρεμάτων των πράγμα. Ναι ρε, πρέπει. Σαν που ένα φρός ψηρίσματος ρε κουμπάρε. Κουμπάρε, μου σκέθαν τα χείλη μου με τον κρεμά. Νομίζω είναι το κρεμά.